Κοιμάσαι καλά το βράδυ ή αποτελεί εφιάλτη η σκέψη ότι μπορεί να βρεθείς στις 17 τη νύχτα στην πιο δύσκολη θέση που βρέθηκε Έλληνας πολιτικός στην μεταπολεμική εποχή, όχι μεταπολίτευση. Πώς είσαι από πλευρά ύπνου? Η αλήθεια είναι ότι το βράδυ κοιμάμαι καλά. Το πρωί ξυπνάω πιο νωρίς από ό,τι πρέπει. Και κοιμάμαι καλά διότι συνήθως πέφτω πολύ κουρασμένος για ύπνο. Διότι οι μέρες μου είναι γεμάτες και δύσκολες. Θα ήταν υπερβολή να σας έλεγα ότι δεν έχω ανησυχία και άγχος. Άλλωστε αυτό θα σήμαινε ότι δεν έχω επίγνωση των δυσκολιών και της πραγματικότητας. Από την άλλη όμως είμαι αποφασισμένος να αξιοποιήσω μια ιστορική ευκαιρία, γνωρίζοντας ότι θα αντιμετωπίσω δυσκολίες, ότι υπάρχουν εγγενείς αδυναμίες, αλλά έχω μια μεγάλη δύναμη και ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Το πλεονέκτημά μου είναι ότι θα διαχειριστώ ό,τι η ιστορία μου δώσει να διαχειριστώ με αίσθημα δικαιοσύνης, έχοντας δηλαδή πλήρη συνείδηση ότι έχω δίκιο, το δίκιο με το μέρος μου. Και η δύναμη είναι ότι ο ελληνικός λαός θα μου δώσει εντολή να το κάνω αυτό, μια μεγάλη μερίδα του ελληνικού λαού. Πίστευες πριν από 20-22 χρόνια στις μαθητικές καταλήψεις ότι η μοίρα και η επιλογή σου να γίνεις πολιτικός θα σε έφερνε στο παραπέντε να καταλάβεις την εξουσία? Όχι, νομίζω ότι αυτό κανείς δεν μπορεί να το πιστεύει. Δεν ήταν μέσα και στα μυαλά σου ότι μπορούσε να είναι εφικτό σε τόσο νεαρή ηλικία? Να σου πω και κάτι άλλο. Εγώ στην μικρή πολιτική μου διαδρομή βρέθηκα μπροστά σε αξιώματα χωρίς να το επιδιώξω. Η πρώτη τέτοια διαδικασία έγινε όταν ξαφνικά με φωνάξαν να μου πούνε ότι θα με προτείνουν για υποψήφιο δήμαρχο της Αθήνας. Δεν μπορούσα να το φανταστώ. Και μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα είχα να αποφασίσω αν θα πάρω το ρίσκο. Η δεύτερη φορά που έγινε αυτό ήταν όταν μου ζητήσανε να αποφασίσω αν θα δεχθώ την υποψηφιότητά μου για πρόεδρος του συνασπισμού. Και η τρίτη φορά είναι νομίζω τώρα που βρίσκομαι μπροστά σε πιθανότητα να αναλάβω μια πολύ μεγάλη ευθύνη, δεν συγκρίνω με τις δύο προηγούμενες, πάλι χωρίς να έχω βασική επιδίωξη, επιδίωξη ζωής ή στόχο ζωής, κάτι τέτοιο. Βρισκόμουν πριν από λίγες μέρες ως εκπρόσωπος ενός κόμματος που είχε πάρει 4,6%. Μέσα σε ένα μήνα από το κόμμα της διαμαρτυρίας γίναμε αξιωματική αντιπολίτευση και η ιστορία μας βάζει μπροστά στην πρόκληση μέσα σε αυτό το μήνα να γίνουμε και κυβέρνηση. Πιστεύεις ότι το μνημόνιο πενταπλασίασε, εξαπλασίασε τη δύναμή σου ή ότι έγινες δέκτης και λόγω του νεαρού της ηλικίας και λόγω του γεγονότος ότι δεν είσαι από τους αμαρτωλούς της πολιτικής σκηνής? Δέκτης ψήφου διαμαρτυρίας πλειοψηφικού ρεύματος στην εποχή μας. Πιστεύω ότι είναι ένας συνδυασμός. Θα γνωρίζετε ότι όπου έχει πάει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και έχει εφαρμόσει αυτή την πολιτική του σοκ, το δόγμα του σοκ, έχει διαλύσει το πολιτικό σύστημα, τους κοινωνικούς αρμούς, έχει αναποδογυρίσει σχεδόν όλα όσα μπορούν να θεωρούνται σταθερά και δεδομένα σε μια κοινωνία. Εμείς λοιπόν βρεθήκαμε οι κατάλληλοι άνθρωποι την κατάλληλη στιγμή. Επί δύο χρόνια μέσα στη Βουλή ασκήσαμε μια ουσιαστική αντιπολίτευση. Τολμηρή. Ένας νέος πολιτικός και άπειρος κοινοβουλευτικά βρέθηκα να ασκώ ουσιαστική αντιπολίτευση όταν δεν τόλμησε να το κάνει ο Σαμαράς που ήταν αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης και η Παπαρίγα που ήταν εκπρόσωπη του μεγαλύτερου αριστερού κόμματος. Κάθε Παρασκευή έγινα η αγωνία του Παπανδρέου.
Παρασκευή είναι η ώρα του Πρωθυπουργού. Ναι. Μα είναι αλήθεια. Και ταυτόχρονα καταθέταμε και εναλλακτικές προτάσεις, κυρίως για να πω, για να ευλογήσω και τα γένια μου, τα γένια μας μάλλον, είχα την τύχη να βρίσκομαι δίπλα σε ένα οικονομικό επιτελείο έμπειρων οικονομολόγων, τους οποίους εμπιστεύομαι, οι οποίοι είχαν διαβλέψει πολύ πριν έρθουν στην ατζέντα της καθημερινότητας. Μιλάμε για Δραγασάκη, Μίλιο... Ο Γιάννης Ομιλιός. Είναι ο Γιάννης Δραγασάκης, ο Γιάννης Ομιλιός, ο Γιώργος Σταθάκης. Σταθάκης. Ο Ευκλήδης, ο Τσακαλώτος. Τσακαλώτος. Οι οποίοι είχαν θέσει από την πρώτη στιγμή, είχαν συνειδητοποιήσει από την πρώτη στιγμή τι σημαίνει διεθνέ πνευματικό ταμείο, πού θα οδηγηθούμε. Και ταυτόχρονα είχαν εντοπίσει ότι το πρόβλημα δεν είναι ελληνικό αλλά ευρωπαϊκό και απαιτούνται ευρωπαϊκές λύσεις, τομείς σαν αυτές που εμείς προτείναμε από την πρώτη στιγμή και σήμερα έρχονται στην ευρωπαϊκή ατζέντα διότι βλέπουν και οι Ευρωπαίοι ότι δεν υπάρχει άλλη διέξοδος. Θέλω να ρωτήσω, όλο αυτό το πράγμα όμως έχει μια δυσκολία, πραγματική δυσκολία, ότι η Ευρώπη φαίνεται ότι έχει στυλώσει τα πόδια απέναντι από την Ελλάδα και τη χρησιμοποιεί σαν πειραματόζω ή σαν σκιάχτρο για τους Άγιους. Εσύ, όταν πες ότι στις 17 το βράδυ γίνεσαι πρωθυπουργός της χώρας, παίρνεις εντολή να σχηματίσεις κυβέρνηση ή τις επόμενες μέρες, θα συνεχίσεις να φωνάζεις όπως κάποτε το Πασόκ, εγώ και να το ίδιο συνδικάτο, δηλαδή θα τολμήσεις να κάνεις καθοριστική ρήξη με την Ευρώπη? Είναι ένα ερώτημα που επαναλαμβάνεται σε σένα από παντού και το πιπηλάνε όλες οι άλλες πλευρές οι απέναντι. Θα την κάνεις τη ρήξη? Γιατί λένε ότι διαφορετική άποψη εκφράζει το ένα στέλεχος, διαφορετική άποψη εκφράζει ο Λαφαζάνης, διαφορετική άποψη εκφράζει ο Τάδε. Αυτή η ρήξη μπορεί να γίνει αποσπασματικά, όπως λένε κάποια στελέχη. Ακούω τον Δραγασάκη που λέει να γίνει πολιτικά και να μην γίνει νομικά. Εσύ θέλω με το χέρι στην καρδιά να μου πεις. Ναι. Είσαι αποφασισμένος να πεις ναι, ρήξη, ή θα πας σε ένα determinable, όπως έλεγε παλιά ο Παπανδρέου, με τις βάσεις, σε μια καταληκτική ημερομηνία θα το περάσεις. Δεν κακό, δεν κακό σαν συνταγή, δηλαδή οι φάσεις αποκόλλησης ή επανεξέτασης. Κοίταξε, γνώμη μου είναι ότι οι διαφορές με την περίοδο του Ανδρέου Παπανδρέου είναι πάρα πολύ μεγάλες. Ο Παπανδρέου είχε όλο το χρόνο και όλες τις δυνατότητες μιας ομαλής προσαρμογής, κάτι το οποίο τον οδήγησε βεβαίως αργά αλλά σταθερά σε μια διαδικασία ομαλής ενσωμάτωσης στο σύστημα. 13-24-47. 13-24-48. Ναι, μιλάω και για μετά το 48. Ναι. Μιλάω για το 81. Το 81 με το 12 έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Διότι ναι μεν και αυτοί τότε βρήκαν άδεια ταμεία, αλλά δεν είχαν αντιμετωπίσει και δεν είχαν παραλάβει μια κοινωνία και οικονομία χρεοκοπημένη. Κοινωνία διαλυμένη και οικονομία χρεοκοπημένη και μια υπαρξιακή απειλή από την Ευρώπη. Ότι αν δεν διατηρήσει, αν επιμείνετε στις θέσεις σας, θα σας κόψουμε τον ομφάλιο λόρο και τη χρηματοδότηση. Ο Παπανδρέου λοιπόν είχε την επιλογή της σταδιακής ενσωμάτωσης. Εγώ δεν την έχω. Διότι εάν εμείς επιλέξουμε την ενσωμάτωση, είναι βέβαιο ότι θα συνεχίσει αυτή η πορεία στον αργό και βασανιστικό θάνατο. Πριν από 2 χρόνια, ενδεχομένως να είχαμε περιθώρια μπροστά μας για να διερευνήσουμε αν ο αργός θάνατος θα μας δώσει περιθώριο ζωής. Χρονικό περιθώριο. Όταν τώρα γραφούσε τα νερά ο Παπανδρέου. Ναι, ναι. Τώρα δεν έχουμε κανένα τέτοιο περιθώριο. Θέλω να πω δηλαδή τώρα τα πράγματα είναι, έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Και η ευρωπαϊκή ηγεσία θα αφήσει τα πείσματα και θα συνειδητοποιήσει ότι έχει ακολουθήσει λάθος στρατηγική. Και θα κάτσει στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης έχοντας ως δεδομένο ότι μια αριστερή κυβέρνηση στην Ελλάδα δεν θα εφαρμόσει την εσωτερική υποτίμηση, δηλαδή τη συνταγή που μας βυθίζει στο χάος. Και άρα θα σπάσουν αυγά. Άρα θα αναγκαστεί η κυρία Μέρκελ να υποστεί μια μεγάλη ήττα, ιστορική ήττα.
Τώρα το πώς θα το εμφανίσει είναι δικό της πρόβλημα. Μπορεί να το εμφανίσει ως συμβιβασμό, ας κάνει ό,τι θέλει. Πιστεύεις ότι ο φόβος του ντόμινο θα τους κάνουν να υποχρήσουν? Νομίζω ότι αυτό είναι το μεγάλο χαρτί που έχουμε αυτή τη στιγμή. Και το είχαμε μάλλον. Το είχαμε ακόμα πιο έντονα πριν από 2 χρόνια. Διότι αυτά τα 2 χρόνια έχουν καταφέρει να ελαχιστοποιήσουν τους κινδύνους, όχι όμως να τους εξαλείψουν. Έχουν καταφέρει να ξεφορτωθούν μεγάλο μέρος ομολόγων από τις γερμανικές και γαλλικές τράπεζες, ελληνικών ομολόγων. Έχουν καταφέρει να φτιάξουν ένα νομικό πλέγμα θηλιά στο λαιμό μας, με το δεύτερο μνημόνιο, με τη μεταφορά του δικαίου του χρέους στο αγγλικό δίκαιο. Έχουν καταφέρει σήμερα η Ελλάδα να μην είναι μια χώρα που χρωστά σε ιδιώτες αλλά σε κράτη. Το χρέος μας πια, το μεγάλο μέρος του, είναι κρατικό θεσμικό χρέος. Έχουν ελαχιστοποιήσει τους κινδύνους, δεν τους έχουν όμως εξαλείψει. Και το λέω αυτό διότι είναι φανερός όποιον μπορεί να σκεφτεί με στοιχειώδεις όρους οικονομικής ανάλυσης ότι αν μια τράπεζα στην Ελλάδα καταρρεύσει, θα καταρρεύσουν άλλες 12 σε όλη την Ευρώπη. Μας λένε βεβαίως ότι θα επιχειρήσουν να ακολουθήσουν το μοντέλο της τιμωρίας της ελληνική, δηλαδή να κάνουν αυτά που πρέπει να κάνουν και δεν τα κάνουν τόσα χρόνια, αλλά αφήνοντας την Ελλάδα απ' έξω. Δηλαδή να ενισχύσουν τον EFSF, να παίξουν άλλο ρόλο, να δώσουν άλλο ρόλο στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, να δώσουν χρήμα, να κόψουν χρήμα, αλλά να αφήσουν την Ελλάδα απ' έξω. Αυτή είναι η απειλή που μας λένε ότι θα κάνουν. Είμαι βέβαιος ότι αυτό το σχέδιο δεν μπορεί να λειτουργήσει. Για 2 λόγους. Πρώτον, διότι αυτές οι αλλαγές δεν μπορούν να γίνουν αυτόματα. Άρα οι αγορές που δεν έχουν ηθικούς ενδυασμούς στο μεσοδιάστημα θα μολύνουν την Ιταλία, την Ισπανία, την Πορτογαλία, ίσως και την καρδιά της Ευρώπης, τη Γαλλία. Δεύτερον, γιατί μία Ευρώπη δίχως την Ελλάδα είναι μία Ευρώπη ανάπηρη γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά και ιστορικά. Είναι μία Ευρώπη που έχει με μαθηματική ακρίβεια πορεία καταστροφής. Ψηλαθείς ότι υπάρχει πόλεμος μεταξύ Αμερικανών και Γερμανών, γιατί οι Αμερικανοί δεν θέλουν τη γερμανική ηγεμονία στην Ευρώπη, ότι ενοχλούνται από αυτό το πράγμα, το Imperium, το γερμανικό, το οποίο μετά την Ελλάδα πάει και στην Ισπανία, πάει και στην Πορτογαλία, πάει και παντού. Οι Αμερικάνοι... Στο λέω γιατί μίλησες με το CNN. Έχω την αίσθηση. Τα ερωτήματα που κάνανε αυτοί ήταν πολύ οικονομικά, θα έλεγα, πολύ εξειδικευμένα ερωτήματα. Ναι. Καταρχάς πρέπει να σα πω. Δεν είδανε σε καμία συνέντευξη σαν να είσαι Τσε Γκεβάρα. Μου έκανε εντύπωση. Ενώ οι Έλληνες αντίπαλοι σου, και αρκετοί δηλαδή εδώ, σε βλέπουν περίπου ήταν ένα νεαρό 38χρονο Τσε, ας πούμε, ξέρω εγώ. Τα αμερικάνικα μέσα ενημέρωση που είναι διεθνούς προβολής, σε ρωτάγανε εξειδικευμένα ερωτήματα, οικονομικά, ευρώ, ευρωζώνη, πορεία του ΣΥΡΙΖΑ. Και καταρχάς πρέπει να σας πω ότι το αμερικάνικο μοντέλο της χρηματοπιστωτικής επέκτασης, του χρηματοπιστωτικού επεκταρτισμού μας, το ότι κόβουν χρήμα, το ότι ακολουθούν την λογική της κρατικής παρέμβασης αγοράζοντας τράπεζες και κρατικοποιώντας τες, είναι ένα μοντέλο το οποίο είναι πολύ πιο κοντά στις δικές μας θέσεις. Αν θέλετε και ιστορικά, εγώ θαυμάζω τον Φραγκλίν Ρούσβελτ και ιδιαίτερα την ομιλία του όταν ανέλαβε πρόεδρος των ΗΠΑ της Αμερικής. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι οι Αμερικάνοι ενδεχομένως να έχουν κάποιες φοβίες σε σχέση με το ότι εμείς θα ακολουθήσουμε μια πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική. Δεν θα ακολουθήσουμε το παράδειγμα των προηγούμενων κυβερνήσεων που πήραν το δόγμα νίκομενοι στη Δύση και το έκαναν παραδεινόμαστε στη Δύση. Εκεί ναι, μπορεί να έχουν κάποιες, αντιλαμβάνομαι, αναστολές, ανησυχίες απέναντί μας. Αλλά σε ό,τι έχει να κάνει με το μοντέλο της οικονομικής πολιτικής και αυτό το οποίο διακηρύσουμε ως λύση για την Ευρώπη, πιστεύω ότι είναι πολύ πιο κοντά σε αυτό που πραγματοποιεί τώρα η κυβέρνηση Ομπάμα. Σε κάθε περίπτωση έχω την αίσθηση ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ενδεχομένως αρχικά όταν ξέσπασε αυτή η κρίση στην Ευρώπη και συμφώνησαν να μπει η Ελλάδα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, να έβλεπαν θετικά την ιδέα μιας ελεγχόμενης αστάθειας στην Ευρωζώνη και στην Ευρώπη. Από τη στιγμή όμως
που αυτή η αστάθεια πάβει να είναι ελεγχόμενη και η μαθηματική ακρίβεια οδηγείται σε μια κατάσταση ανεξέλεγκτη καταστροφική, είμαι βέβαιος ότι δεν έχουν κανένα συμφέρον να επιτείνουν την αστάθεια και την καταστροφή. Τις τελευταίες ημέρες συζητείται και η θέση σου γύρω από το άνοιγμα που πρέπει να κάνουμε και προς τη Ρωσία και η αξιοποίηση, αν θες, των ενεργειακών, αν υπάρχουν φυσικά, και φαίνεται ότι υπάρχουν, πηγών μας. Πώς βλέπεις αυτό το άνοιγμα προς τη Ρωσία, το οποίο πάγωσε επί Παπανδρέου, πάγωσε εντελώς επί Παπανδρέου? Νομίζω ότι ήταν μεγάλο λάθος της εξωτερικής πολιτικής κυβέρνησης Παπανδρέου, που διέκοψε τις σχέσεις συνεργασίας ανάμεσα στην Ελλάδα και στη Ρωσία. Δική μας πεποίθηση είναι ότι η Ελλάδα είναι ένας ισότιμος εταίρος στην Ευρωζώνη και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή η σχέση δημιουργεί υποχρεώσεις αλλά και δικαιώματα. Ταυτόχρονα όμως η Ελλάδα είναι και μια σημαντική χώρα, πυλώνας και κόμβος ανάμεσα σε τρεις ηπείρους, και έχει έναν ιδιαίτερο γεωπολιτικό χαρακτήρα η γεωγραφική της θέση. Είναι η αυλή από όπου περνάνε όλοι οι ενεργειακοί δρόμοι του μέλλοντος. Θεωρώ λοιπόν ότι ήταν εθνικά επιζήμια η στρατηγική της μονοδιάστατης εξάρτησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή από αυτό που σε γενικές γραμμές ονομάζουμε συμφέροντα της Δύσης. Χωρίς να απεμπολούμε τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις που έχουμε εντός της ευρωπαϊκής οικογένειας, οφείλουμε να αναπτύξουμε σχέσεις, γιατί έχουμε το δικαίωμα να το κάνουμε, συνεργασίας οικονομικής, ενεργειακής, συνεργασίας πολιτισμικής, συνεργασίας και με άλλες μεγάλες χώρες, τη Ρωσία, την Κίνα, τις αναδυόμενες νέες μεγάλες οικονομίες, τα λεγόμενα BRICS, ακόμα και με χώρες της Λατινικής Αμερικής που είναι μακριά μας, αλλά θα μπορούσαμε να έχουμε διακρατικές συμφωνίες. Με κατηγορούν, για παράδειγμα, κύριε Τράγκα, ότι επειδή έχουμε σχέσεις φιλίας με το κόμμα των κυβερνών σήμερα στη Βενεζουέλα, ότι αυτό θέλει να μετατρέψει την Ελλάδα, ξέρω εγώ, σε μια χώρα παράρτημα της Βενεζουέλας. Ναι, και... αλλά δεν μπορώ να καταλάβω πόσο ανεύθυνοι είναι όλοι αυτοί που τα λένε αυτά. Διότι την ίδια στιγμή που ο πλανήτης απειλείται με έναν πόλεμο στο Ιράν που θα κόψει την πρόσβαση ενέργειας, πετρελαίου δηλαδή, προς την Ελλάδα, δεν προχωράνε σε διακρατικές συμφωνίες. Η Βενεζουέλα σήμερα είναι η πρώτη πετρελαιοπαραγωγός χώρα στον ΟΠΕΚ. Και ενώ έχει διακρατική συμφωνία με την Ιταλία, με την Ισπανία, με την Ελλάδα δεν έχει. Γιατί δηλαδή, γιατί δεν πρέπει εμείς να αρνήσουμε κάθε δυνατότητα ώστε να μπορούμε να ξέρουμε ότι στην πιο δύσκολη, στο πιο χειρότερο σενάριο, ότι δεν θα ξεμείνει οι δεξαμενές, οι πετρελαϊκές δεξαμενές από πετρέλαιο. Εγώ θεωρώ ότι αυτή η δογματική αντίληψη των πραγμάτων ανήκει σε άλλες εποχές και όχι σε μια αντίληψη για το πώς πρέπει να λειτουργούμε για το συμφέρον της χώρας μας. Δεν αμφισβητείς, και αυτό βέβαια το παρακάμπτουν οι πολιτικοί αντιπάλοι σου, δεν αμφισβητείς τις διαχρονικές σταθερές σχέσεις που έχει η Ελλάδα με το ΝΑΤΟ, με την Ευρώπη, με την Ευρωζώνη, με τις μεγάλες χώρες. Δηλαδή, ενώ πέφτει, θα έλεγα, θα μου επιτρέψει να πω, ένας καταιγισμός, ας πούμε, σχολείων επικριτικών ή έναν άνθρωπο που είναι εκρηκτικός, ο οποίος θα ανατρέψει τα πάντα και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Στην ουσία όμως ο λόγος σου δεν είναι εναντίον των σταθερών διαχρονικών σχέσεων που έχει η Ελλάδα. Απλά θέλεις να επεκταθούν αυτές οι σχέσεις και προς άλλους μεγάλους παράγοντες του κόσμου. Θα ήθελα να σας πω, ξέρετε την άποψή μου για τον ΝΑΤΟ. Η άποψή μου αυτή δεν αλλάζει. Θεωρώ ότι στις νέες συνθήκες μετά την λήξη και τυπικά του ψυχρού πολέμου, αυτός ο οργανισμός δεν έχει λόγο ύπαρξης. Η Ελλάδα όμως έχει κάποιες διεθνείς υποχρεώσεις και κάποιες διεθνείς σχέσεις. Το να πάρει κανείς επιπόλαια μία απόφαση, ή πως σε άλλες συνθήκες θα μπορούσε να την πάρει, την είχε πάρει ο Κωνσταντίνος Καραμαλής.
Αλλά στο να πάρει, έτσι, το να πάρει όμως κανείς μια απόφαση έτσι αψήφιστα, μόνο και μόνο επειδή θεωρεί ότι αυτός ο σχηματισμός δεν έχει λόγο ύπαρξης στις νέες συνθήκες, χωρίς να εξετάσει κόστη και ωφέλη για τη χώρα, θα ήταν επιπόλαιο. Εμείς δεν λέμε λοιπόν ότι έχουμε προγραμματικό μας στόχο την έξοδο της χώρας από τον ΝΑΤΟ. Λέμε όμως ότι θα θελήσουμε να επαναπροσδιορίσουμε, αν θέλετε, γιατί είναι ωραία λέξη σήμερα χρησιμοποιείται, να επαναδιαπραγματευτούμε τους όρους ένταξής μας σε όλους αυτούς τους μηχανισμούς. Να επαναδιαπραγματευτούμε τους όρους ένταξης της χώρας στο ευρωπαϊκό και στο διεθνές γίγνεσθε. Να δούμε τι μας δίνει η παρουσία μας εκεί, τι περισσότερα μπορούμε να πάρουμε, τι περισσότερα μπορούμε να διεκδικήσουμε, και να το πω διαφορετικά. Εγώ δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο σήμερα να υπάρχουν Έλληνες στρατιώτες στο Αφγανιστάν, κύριε Τράγκα. Τι φυλάνε εκεί, ποια σύνορα πατρίδας φυλάνε εκεί, τους Ταλιμπάν, για ποιο λόγο. Μα νομίζω αποσύρονται εκεί οι Γάλλοι τώρα. Κακώς πήγανε, και στη δική μας προγραμματική κατεύθυνση είναι να απεμπλακεί η χώρα. Η Ελλάδα πρέπει να είναι μια χώρα που θα έχει ένα σαφές φιλιρηνικό πρόσημο, ένα πρόσημο σταθερότητας. Δεν νομίζω ότι έχει κανένα νόημα να συμμετέχουμε σε πολεμικές επιχειρήσεις. Αντιθέτως, θα πρέπει η Ελλάδα να γίνει μια πολιτισμική Ελβετία, αν θέλετε, η Ελβετία του πολιτισμού, να αξιοποιήσουμε, την μεγάλη παράδοση που έχουμε ως χώρα, που είμαστε η χώρα που έφερε στον κόσμο μεγάλες αξίες, όπως η δημοκρατία, να αξιοποιήσουμε την πολιτισμική μας παράδοση. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να το ανακαλύψουμε ξανά, να καταλάβουμε ότι η Ελλάδα δεν είναι απλά μια χώρα των 10 εκατομμυρίων που έχουν πολύ χρέος, μεγάλο χρέος, αλλά είναι και μια χώρα χωρίς την οποία η Ευρώπη, επαναλαμβάνω, θα είναι μια παράλυτη Ευρώπη. Στις 18 του μηνός δεν θα βρεις λεφτά στα ταμεία αν είσαι πρωθυπουργός στο Μαξίμου. Ενδεχομένως το μεσημέρι να μπει δεν υπάρχει φράγκο. Δεν θα το πεις δημόσια ίσως, αλλά να μπει. Όχι, να σου το πω από τώρα, ξέρουμε ότι δεν υπάρχει φράγκο. Και ξέρουμε ότι αυτό έχει γίνει και με σχέδιο. Αυτό είναι μέρος και του συστήματος. Τώρα. Και τώρα όμως. Δηλαδή θεωρώ ότι εδώ παίζονται και διάφορα παιχνίδια. Αλλά εν πάση περιπτώσει γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή τις μεγάλες δυσκολίες, ότι για πρώτη φορά ίσως δεν θα είναι σχήμα λόγου το να πει κανείς ότι παραλαμβάνει καμένη γη. Ενώ στην κυριολεξία. Αυτό θα είναι κυριολεκτικό. Στην κυριολεξία. Λένε ότι θέλεις να καταλάβεις όλο το χώρο του Πασόκ. Ότι στα 38 σου. Πιο νέος από τον Φελίπε Κονζάλεφ, για να θυμηθώ εγώ που είμαι πιο παλιός. Θέλει να καταλάβεις όλο το χώρο που άφησε το Πασόκ. Επομένως που αφήνει, το οποίο είναι στεφροδόχο πλέον, είναι τέφρα πολιτική. Έτσι τουλάχιστον κρίνεται και όχι μόνο από μένα. Και θα βάλεις νερό στο κρασί σου περισσότερο. Θα βάλεις νερό στα συνθήματά σου. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Δεν είναι αλήθεια. Όχι. Θα σας πω γιατί. Νιώθεις ότι καταλαμβάνεις όλο το χώρο του Πασόκ. Και πώς σχολιάζεις αυτό που λέγεται ότι είσαι πλέον ο πόλος της κεντροαριστεράς, της μεγάλης κεντροαριστεράς στην Ελλάδα. Το μικρό ΣΥΡΙΖΑ που κάποια στιγμή πήγε να ξεφουσκώσει, έτσι. Κάποια στιγμή δεν ξέρω πώς ένιωσες που το είδες ξανά να ξεφουσκώνει από ένα μεγάλο ποσοστό. Ναι, εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια φάση μιας ριζικής αναδιάταξης του πολιτικού σκηνικού στη χώρα. Ότι η όρη της αντιπαράθεσης δεξιά-αριστερά-κέντρο δεν γίνεται με τους παραδοσιακούς όρους που τους ξέραμε μέχρι χθες. Η νέα μεγάλη διαχωριστική γραμμή είναι το μνημόνιο και η πολιτική του σοκ που εφαρμόστηκε για 2 χρόνια στην Ελλάδα και ήταν η βασική αιτία της διάρρηξης των δεσμών των 2 κομμάτων εξουσίας με τα κοινωνικά στρώματα που παραδοσιακά εκπροσωπούσαν. Και πλέον έχω την αίσθηση ότι σε αυτή τη νέα αναδιάταξη ο ΣΥΡΙΖΑ κατορθώνει και με τη βοήθεια του συστήματος να τους ευχαριστούμε τους ανθρώπους να είναι καλά. Κάνουν απανωτά λάθη. Διαρκώς κάνουν λάθη απέναντί μας. Ακόμα και ότι πάνε στην Ελλάδα. Ναι, αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος τους. Όταν βλέπει ο λαός να επιτίθονται σε εμάς αυτοί που τον έχουν καταδυναστεύσει και ληστεύσει, μας κάνει πάρα πολύ συμπαθή στον λαό αυτή η εξέλιξη. Λάθος είναι και η δεύτερη εκλογή. Ο ΣΥΡΙΖΑ κατάφερε να πάρει 17%, τώρα θα πάει στο 30%. Είναι λάθος από τη δική του την πλευρά, αλλά είναι πανικόβλητη.
Και είναι πανικόβλητοι διότι δεν έχουν στρατηγική, δεν έχουν σχέδιο. Μοναδικός τους στόχος είναι να παραμείνουν γαντζωμένοι σε μια εξουσία η οποία όμως καταραίει. Και νομίζω ότι η κυβέρνηση της αριστεράς είναι μια αναπόφευκτη εξέλιξη στην Ελλάδα, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα της 17ης Ιουλίου. Ευρωπαϊκής αριστεράς. Τώρα, παλαιού τύπου επειδή, ευρωκομμουνισμού, να το πούμε έτσι καθαρά οι δυο μας. Πριν με πάτε εκεί να σας θα πω. Είναι Μπερλιγκουέρ, θα είναι Μαρσέ, θα είναι κάτι καινούριο του 2012. Εγώ ξέρω πάρα πολύ καλά, κύριε Τράγκη, ότι για να μπορέσουν να επιβιώσουν πρέπει να κάνουν μεγάλες ρήξεις. Και ξέρω ότι εδώ δεν χωράνε βιασμοί. Είναι τόσο σκληρά τα διακυβεύματα. Ξέρω δηλαδή ότι εμείς, αν πάρουμε τη δυνατότητα διακυβέρνησης, δεν μιλάω για εξουσία. Εξουσία είναι κάτι που θέλει πολύ κόπο για να το κατακτήσεις. Ή που θα καταφέρουμε να πάμε σε πολύ μεγάλες ρήξεις, να σπάσουμε αυγά, αλλά να κερδίσουμε τον κόσμο με το μέρος μας σε μια διαδικασία που είναι δύσκολη και για τον κόσμο. Επειδή δεν υποσχόμαστε λεφτά υπάρχουν, ούτε βγαίνουμε να πούμε ότι έχουμε το μαγικό ραβδί και στις 18 θα έχουμε σοσιαλισμό. Έτσι δεν είναι, δεν το έχουμε πει εμείς αυτό. Ή λοιπόν που θα πάρουμε τον κόσμο με το μέρος μας, διότι... Είναι μεγάλη κουβέντα. Δηλαδή αυτό είναι και πολύ ειλικρινής κουβέντα. Ότι στις 18 δεν μπορείς 24 ώρες να κάνεις σοσιαλισμό. Ναι. Βλέπετε η μοίρα το φέρνει να είναι πάλι το σύνθημα επίκαιρο, διότι 17 είναι πάλι οι εκλογές. Λοιπόν, αλλά λέμε στις 18 χωρίς μνημόνιο, αυτό το λέμε. Το λέμε. Λέμε ότι θα αντικαταστήσουμε το μνημόνιο από ένα εθνικό σχέδιο ανόρθωσης της ελληνικής οικονομίας και της ελληνικής κοινωνίας. Και λέμε ότι ο δρόμος αυτός θα είναι δύσκολος, ότι οι εκβιασμοί θα ενταθούν το επόμενο διάστημα. Εμείς θέλουμε. Μετεκλογικά ή προεκλογικά. Και προεκλογικά, αλλά και μετεκλογικά. Και λέμε ότι για να μπορέσει να σταθεί μια κυβέρνηση η οποία θα αναλάβει το δύσκολο έργο να ανασυγκροτήσει την οικονομία και να σώσει από τον βέβαιο θάνατο την ελληνική κοινωνία, θα θέλει λαϊκή στήριξη. Και υπ' αυτή την έννοια αντιλαμβάνομαι για να έρθω σε αυτό που σας έλεγα πριν. Να σας πω λοιπόν, για να απαντήσω σε αυτό που ξεκίνησα να σας λέω πριν, εμείς είμαστε αναγκασμένοι, καταδικασμένοι να κάνουμε μεγάλες ρήξεις. Εάν εμείς χαριστούμε στα μεγάλα συμφέροντα και στα μεγάλα λαμόγια, θα βάλουμε το κεφάλι μας στον τορβά. Εάν εμείς δεν βάλουμε τέλος στη διαφθορά, στη διαπλοκή, σε αυτούς που είχαν συνηθίσει να έχουν το κράτος πελάτη, αφήστε το πελατειακό κράτος, σε αυτούς που είχαν κάνει το κράτος πελάτη και που είναι πάνω κάτω οι ίδιοι άνθρωποι όλα αυτά τα χρόνια. Εμείς δεν έχουμε κανένα περιθώριο να χαριστούμε σε αυτούς. Ο ΣΥΡΙΖΑ, εσύ θα κινηθεί προς το δρόμο της τιμωρίας των πρωταγωνιστών της εθνικής καταστροφής. Παγκοσμίως οι προτέτοι τιμωρούνται. Δεν υπάρχει προηγούμενο στην παγκόσμια ιστορία που να είναι προτέτοι οι κάποιοι εθνικής καταστροφής και να μην τουλάχιστον πληθούν να απολογηθούν ή να επιμεριστούν ευθύνες. Εμείς, κύριε Τράγκα, δεν αναλαμβάνουμε τη διακυβέρνηση με ένα, έτσι θα έλεγε κανείς, ρεβασιστικό στόχο ή να... Αλλά λέμε ένα πολύ απλό πράγμα. Όλες αυτές οι υποθέσεις οι οποίες μπήκαν στο ψυγείο, θα τις ξαναβγάλουμε από το ψυγείο. Και θα έχουμε εμπιστοσύνη στην ελληνική δικαιοσύνη. Δεν θα είμαστε εμείς δικαστές. Όχι η Βουλή. Δεν θα φτιάξουμε... Εξεταστικές. Όχι. Ακόμα και αν αναδείξουμε ζητήματα, θα τα πάμε στη δικαιοσύνη. Και το πρώτο πράγμα που θέλω να σας πω. Παραγραφές. Υπόθεση Siemens. Αν νομίζουν ότι επειδή πήραν μια απόφαση μέσα σε μια νύχτα για έναν εξωδικαστικό συμβιβασμό που κρύβει όλα τα ίχνη των προτετίων της μεγάλης διαφθοράς του ελληνικού πολιτικού συστήματος, ακόμα και στην Ιγυρία κάποιοι κάτσαν στο σκαμνί, στην τριτοκοσμική Ιγυρία. Και αυτοί εδώ θέλουν να την γλιτώσουν με έναν εξωδικαστικό συμβιβασμό που μας χαρίζει, λες και είμαστε ηθαγενείς, χάνδρες και καθρεφτάκια. Ένα δις το κόστος, λέει εξεταστική. Θα μας δώσουν 80 εκατομμύρια με σεμινάρια κατά της διαφθοράς. Μας δουλεύουν κιόλας. Για να σβήσουν τα ίχνη τα κάνουν όλα αυτά. Εμείς θα την ξαναβγάλουμε την υπόθεση. Και βεβαίως δεν θα είμαστε εμείς οι δικαστές. Εάν υπάρξουν ευθύνες και αναδειχθούν, και επαναλαμβάνω θα έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη, θα πρέπει να καταλογιστούν ευθύνες. Πώς θα ξεπεράσετε τον νόμο περί ευθύνης υπουργών? Θα τον αλλάξουμε. Ο Τσουχατζόπουλος τώρα είναι στη φυλακή. Υπάρχει ο νόμος αυτός. Αλλά είναι στη φυλακή. Το ξέπλυμα είναι γενικό. Μα νόμος που τα πιάνει όλα γενικώς. Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ κατανοώ ότι φτιάξαν νόμους κομμένους και ραμμένους στα μέτρα τους. Αλλά και ο τρόπος εφαρμογής των υφιστάμενων νόμων είναι και αυτό αποτέλεσμα των κοινωνικών σχετισμών. Για να αντιμετωπίσουν την κοινωνική κατακραυγή, νομίζω ότι θα ξεμπερδέψουν τον Τσουχατζόπουλο. Μόνο. Εμείς λοιπόν έχουμε πρόθεση,
όχι τιμωρητική διάθεση. Έχουμε πρόθεση να σταματήσει αυτό το καθεστώς της ατιμωρησίας. Να σταματήσει να πιστεύει ο μέσος Έλληνας ότι αλλιώς είναι οι νόμοι για αυτόν που τον πιάνουν να μην πληρώνει τα διόδια και τον πάνε στο σκαμνί, και αλλιώς είναι για τον υπουργό που παίρνει μίζες εκατομμυρίων και δεν κάθεται ποτέ στο σκαμνί. Αυτό πρέπει να σταματήσει στην Ελλάδα. Αυτή είναι η πηγή του προβλήματος. Και αν εμείς έχουμε ένα συγκριτικό πλεονέκτημα σε σχέση με όλους τους άλλους που είναι βουτυγμένοι στη διαφθορά, είναι ότι μόνο εμείς μπορούμε να τα αλλάξουμε αυτό. Μπορεί να μην καταφέρουμε να κάνουμε τη χώρα από τη μια μέρα στην άλλη παράδεισο ή να επαναφέρουμε από τη μια μέρα στην άλλη το εισόδημα, αλλά μπορούμε τουλάχιστον να δημιουργήσουμε ένα καθεστώς εμπιστοσύνης. Και να ξέρετε κάτι, όταν ο πολίτης ξέρει ότι υπάρχει δικαιοσύνη, είναι έτοιμος να υποστεί και θυσίες, ξέροντας όμως ότι αυτές οι θυσίες έχουν ένα αντίκρισμα. Όταν ξέρει ότι ζει σε ένα καθεστώς όπου μόνο αυτός την πληρώνει και τα μεγάλα ψάρια και λαμόγια μεταφέρουν τα χρήματά τους στην Ελβετία και στο σύνη του Λονδίνου, τότε δεν μπορεί να αντέξει αυτή τη μεγάλη αδικία.